Η ανατομία του χρόνου μας, κάτι σαν την ανατομία ενός εγκλήματος, είναι ένας πρακτικός τρόπος να βρούμε την άκρη του νήματος στη διαχείριση χρόνου. Να κοιτάξουμε πού αφιερώνουμε τις 168 ώρες μιας μέσης εβδομάδας. Η αλήθεια είναι ότι οι πιο πολλοί από εμάς είμαστε στον αυτόματο πιλότο. Αφιερώνουμε φυσικά ώρες για ύπνο, για προσωπική φροντίδα, δουλειά, στο πήγαινέλα, για ψώνια, δουλειές του σπιτιού, μαγείρεμα, φροντίδα και διάβασμα των παιδιών και αν μείνει χρόνο, στιγμές με τον σύντροφό μας. Οι λίγο πιο προγραμματισμένοι είναι χειμερινοί κολυμβητές. Γυμνάζονται, επισκέπτονται φίλους και συγγενείς, εκκλησιάζονται, πάνε θέατρο ή σινεμά, εκδρομές σε θάλασσα και μονοπάτια της φύσης. Κάποιοι πίνουν καφέ με φίλους και βγαίνουν το βράδυ για φαγητό, ενώ άλλοι βλέπουν τηλεόραση ή περνούν ακαθόριστο χρόνο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Κάποιοι βρίσκουν χρόνο να κάνουν πράγματα πνευματικά, όπως προσευχή, διαλογισμό, τέχνη και κάποιο χόμπι της επιλογής τους. Αφού κάνετε τον υπολογισμό σας, θα υπολογίσετε πού επενδύετε τις 168 ώρες της εβδομάδας. Ίσως βρείτε ότι μπορείτε να δικαιολογήσετε μόνο μερικές από τις 168 ώρες της εβδομάδας σας, κάτι που χρήζει να το εξερευνήσετε, γιατί ο χρόνος είναι σαν το χρήμα. Καλό είναι να γνωρίζεις πού το ξοδεύεις, ακόμα και αν περνάς χρόνο κάνοντας πράγματα μείζωνος σημασίας. Σε περίπτωση που βρείτε ότι η δική σας μέση εβδομάδα ξεπερνά κατά πολύ τις 168 ώρες, κάτι που είναι φυσικά ανέφικτο, μάλλον νιώθετε ότι κάνετε πιο πολλά πράγματα από όσα κάνετε ή χρεώνετε διπλό χρόνο για πράγματα που κάνετε ταυτόχρονα. Βλέποντας την ανατομία του χρόνου μας, δηλαδή απαντώντας στην ερώτηση «Πού πάει ο χρόνος μου?», είναι χρήσιμο να απαντήσω τις ακόλουθες ερωτήσεις. Η διάθεση του χρόνου μου, όπως την κατέγραψα, ευθυγραμμίζεται με τις προτεραιότητές μου? Αφιερώνω χρόνο σε αυτά που έχουν για μένα τη μεγαλύτερη σημασία? Τι θα ήθελα να αλλάξω ώστε ο χρόνος μου να αντικατοπτρίζει καλύτερα τη ζωή που θέλω? Βλέπω κάποια ανισορροπία ανάμεσα σε επαγγελματικές, προσωπικές και κοινωνικές απαιτήσεις? Υπάρχει κάτι που μου τρώει χρόνο χωρίς να μου προσφέρει κάτι ουσιαστικό? Αν μπορούσα να επανασχεδιάσω την εβδομάδα μου, τι θα άλλαζα πρώτα? Στην ερώτηση «Πόση αυτονομία έχω στη διαχείριση του χρόνου μου?», η απάντηση είναι θεωρητικά απεριόριστη. Ο χρόνος είναι ιερός, είναι η ίδια η ζωή. Μας δόθηκε ως δώρο και ως άνθρωποι έχουμε την ελευθερία των επιλογών μας. Ωστόσο, επειδή είμαστε και οντότητες που αναζητούν ασφάλεια και σύνδεση, επιλέγουμε να παραχωρούμε μέρος αυτής της αυτονομίας. Αυτό δεν είναι αδυναμία, αλλά ανθρώπινη σοφία και προσαρμοστικότητα. Στη σύγχρονη κοινωνία, ο άνθρωπος παραχωρεί 40 περίπου ώρες την εβδομάδα στον οργανισμό που του προσφέρει εργασία, έναντι της οικονομικής ασφάλειας του μηνιαίου εισοδήματος. Επίσης, επιλέγει να περιορίσει την αυτονομία του χρόνου του για όμορφες συνδέσεις όπως η σχέση με το τέρι του και η ανατροφή των παιδιών του. Δεν έχω καθόλου έλεγχο του χρόνου μου όταν οι συνθήκες περιορίζουν την επόμενη μου κίνηση. Για παράδειγμα, οι καιρικές συνθήκες ή όταν βρίσκομαι σε μία πτήση ή ένα πλοίο εν πλώ. Έχω μερικό έλεγχο του χρόνου μου όταν είναι παρούσα κάποια αρχή στην οποία συμμορφώνομαι κατ' επιλογή. Για παράδειγμα, ο προϊστάμενος στην εργασία ή ο δάσκαλος στο σχολείο. Έχω αρκετό έλεγχο όταν υπάρχει αυτονομία στη διεκπεραίωση δραστηριοτήτων όσον αφορά τις προτεραιότητες που ορίζονται από ελλημμένες ευθύνες, που είναι αυτό επιβεβλημένο να ολοκληρωθούν για να τηρήσω τις υποχρεώσεις μου. Για παράδειγμα, πότε και για πόσο θα ασχοληθώ με τις δουλειές του σπιτιού. Μια τελική σκέψη. Ο χρόνος είναι δικός μας, ακόμη και όταν τον παραχωρούμε. Η επίγνωση αυτής της επιλογής και των ανταλλαγμάτων της είναι το πρώτο βήμα για μια ζωή με περισσότερη ελευθερία και πληρότητα. Ο χρόνος είναι η πιο πολύτιμη μορφή πλούτου που διαθέτουμε, μία ανανεώσιμη και απόλυτα δική μας. Όμως, για να τον αξιοποιήσουμε ουσιαστικά, δεν αρκεί να κάνουμε πολλά. Χρειάζεται να κάνουμε τα σωστά πράγματα, τη σωστή στιγμή και με τη σωστή ενέργεια. Η διαχείριση χρόνου δεν είναι απλός προγραμματισμός. Είναι τέχνη και στάση ζωής. Και η διαχείριση ενέργειας είναι ο κρίσιμος σύμμαχος. Γιατί ακόμα και αν έχουμε χρόνο, χωρίς ενέργεια δεν έχουμε δράση, ούτε ποιότητα. Παρακάτω ακολουθούν 10 βασικές αρχές, μικρά μυστικά, μεγάλης απόδοσης, που μπορούν να μας βοηθήσουν να μετατρέψουμε την ημέρα μας σε χώρο επίγνωσης, προσοχής και ουσιαστικής πρόοδου. Δεν είναι απλώς τεχνικές, είναι τρόποι να ζεις πιο συνειδητά, πιο απλά και τελικά πιο ανθρώπινα. Πρώτον, κρατώ λίστα με εκκρεμότητες, to-do list. Δεύτερον, καθορίζω τους στόχους μου. Τρίτον, θέτω προτεραιότητες. Τέταρτον, διαχειρίζομαι τους περισπασμούς. Πέμπτον, δεν αναβάλω τις εργασίες που πρέπει να γίνουν, αλλά τις διεκπεραιώνω το συντομότερο δυνατό. Έκτον,
Αναλαμβάνω όσα μπορώ να διεκπεραιώσω. 7. Διατηρώ την ψυχραιμία μου ακόμα και όταν είμαι ιδιαίτερα απασχολημένη. 8. Εστιάζω την προσοχή μου στην εργασία που έχω στον πάγκο εργασίας μου. 1 ή 2 πράγματα. Άντε 3. 9. Κάθε τόσο κάνω διάλειμμα από την εργασία και το χαίρομαι. 10. Δίνω χώρο στο απρόβλεπτο. Δεν υπερφορτώνω το πρόγραμμα. Η απάντηση στο μεγάλο ερώτημα αν υπάρχει τρόπος να κερδίσουμε περισσότερο χρόνο είναι πως ο χρόνος δεν πολλαπλασιάζεται, αλλά μπορεί να αξιοποιηθεί σοφότερα. Ο νόμος του Πάρκινσον μας αποκαλύπτει έναν από τους βασικούς τρόπους με τους οποίους ο χρόνος χάνεται χωρίς να το παίρνουμε είδηση. Η εργασία διαστέλλεται ώστε να καλύψει όλο τον χρόνο που της έχει διατεθεί. Με άλλα λόγια, όσο περισσότερο χρόνο διαθέτουμε σε μία εργασία, τόσο πιο πολύ απλώνεται. Όχι επειδή είναι απαραίτητα δύσκολη, αλλά επειδή δεν έχουμε θέσει όριο. Η υπερανάλυση, η τελειομανία, η καθυστέρηση στη λήψη αποφάσεων και η αναβλητικότητα είναι φυσικές συνέπειες της απουσίας χρονικού πλαισίου. Δεν χρειάζεται λοιπόν να προσθέσουμε ώρες τη μέρα, αρκεί να περιορίσουμε σκόπιμα τον χρόνο που αφιερώνουμε σε κάθε εργασία. Όταν δημιουργούμε καθαρά χρονικά όρια, αποκτούμε συγκέντρωση, εστίαση και αποφασιστικότητα. Ο χρόνος κερδίζεται όχι με ταχύτητα, αλλά με πρόθεση, σαφήνεια και αυτοπειθαρχία. Για εφαρμογή του νόμου του Πάρκινσον στην πράξη, πρώτον, θέτουμε αυστηρά χρονικά όρια. Καθορίζουμε ξεκάθαρες προθεσμίες, ακόμα και μικρότερες από τις λογικές. Δημιουργούμε έτσι μια υγιής αίσθηση επίγοντος που κινητοποιεί τη δράση. Δεύτερον, εφαρμόζουμε time boxing. Χωρίζουμε την ημέρα μας σε μπλοκ χρόνου. Για παράδειγμα, 30 λεπτά για απάντηση σε emails, 45 λεπτά για σχεδιασμό πλάνου. Όταν τελειώσει ο χρόνος του ενός μπλοκ, προχωρούμε στο επόμενο, ακόμα και αν δεν είναι τέλειο. Τρίτον, προκαλούμε τον εαυτό μας. Ρωτούμε πόσο γρήγορα, ρεαλιστικά μπορώ να το ολοκληρώσω χωρίς να θυσιάσω την ποιότητα. Τέταρτον, μειώνουμε το περιθώριο της αναβλητικότητας. Όσο μικρότερος ο χρόνος, τόσο λιγότερος χώρος για περισπασμούς, σκέψεις του τύπου «θα το κάνω μετά» ή δικαιολογίες. Για παράδειγμα, στο τμήμα ημερήσιας νοσηλείας ενός ογκολογικού νοσοκομείου, η ομάδα νοσηλευτών αφιέρωνε έως και 30 λεπτά για την προετοιμασία φαρμακευτικών σκευασμάτων πριν την έναρξη χημοθεραπείας. Ο χρόνος αυτός περιλάμβανε τεχνική προετοιμασία, καταγραφή και διπλό έλεγχο, αλλά συχνά ξεχύλωνε λόγω κουβέντας, επαναλαμβανόμενων ελέγχων και ανασφάλειας. Με την εφαρμογή του νόμου του Πάρκινσον, τέθηκαν χρονικά πλαίσια 15 λεπτών για κάθε προετοιμασία, εισήχθη time boxing σε μορφή visual timers στο χώρο, οι νοσηλευτές έκαναν προκαθορισμένη κατανομή ρόλων, παραλαβή, καταγραφή, προετοιμασία, έλεγχο. Το αποτέλεσμα είναι ότι ο χρόνος προετοιμασίας μειώθηκε κατά 40%, χωρίς καμία έκπτωση στην ασφάλεια στην ακρίβεια. Οι ασθενείς ξεκινούσαν νωρίτερα, η ροή ήταν ομαλότερη και οι επαγγελματίες ένιωθαν μεγαλύτερη εστίαση και έλεγχο. Μια διαφορετική απάντηση στο μεγάλο ερώτημα αν υπάρχει τρόπος να κερδίσουμε περισσότερο χρόνο είναι η εφαρμογή του κανόνα 80-20, γνωστός και ως αρχή του Παρέτο. Πρόκειται για μία από τις πιο απλές αλλά αποκαλυπτικές αλήθειες που μπορεί να εφαρμόσει κανείς στη ζωή και στην εργασία του. Υποστηρίζει πως σε πολλές καταστάσεις το 80% των αποτελεσμάτων προέρχεται από το 20% των αιτιών. Με άλλα λόγια, ένα μικρό μέρος όσων κάνουμε έχει το μεγαλύτερο αντίκτυπο. Η αρχή αυτή ξεκίνησε ως οικονομική παρατήρηση. Ο Ιταλός οικονομολόγος Βιλφρέντο Παρέτο παρατήρησε ότι το 80% της γης στην Ιταλία ανήκε στο 20% του πληθυσμού. Όμως η αξία αυτής της ιδέας αποδείχθηκε πολύ πιο ευρεία. Εφαρμόζεται στη διαχείριση χρόνου, στις επιχειρήσεις, στις ανθρώπινες σχέσεις, ακόμη και στη φροντίδα ασθενών. Σε ένα νοσοκομιακό περιβάλλον, για παράδειγμα, λίγες διαδικασίες, το 20%, μπορεί να επηρεάζουν καταλυτικά την εμπειρία του ασθενή, τη ροή της εργασίας ή την αποτελεσματικότητα μιας μονάδας. Εστιάζοντας εκεί, η βελτίωση είναι θεαματική. Το ίδιο ισχύει και στη διαχείριση χρόνου. Αν αναλύσει κανείς το πρόγραμμά του, θα διαπιστώσει ότι ένα μικρό ποσοστό των δραστηριοτήτων του φέρνει σχεδόν όλη την ουσιαστική πρόοδο. Όσο νωρίτερα το αναγνωρίσει, τόσο καλύτερα μπορεί να οργανώσει τη μέρα του. Ο κανόνας 80-20 δεν είναι απόλυτος, ούτε μαθηματικά αυστηρός. Είναι μια νοητική πυξίδα. Μας βοηθά να δούμε καθαρά τι αξίζει την ενέργειά μας και τι όχι. Αντί να σκορπιζόμαστε προσπαθώντας να τα κάνουμε όλα, μας προκαλεί να εστιάσουμε εκεί όπου λίγες στοχευμένες ενέργειες
φέρνουν πραγματικό αποτέλεσμα. Στην εποχή της υπερφόρτωσης και των πολλαπλών απαιτήσεων, η υιοθέτηση αυτής της αρχής μπορεί να είναι απελευθερωτική. Δεν χρειάζεται να κάνουμε περισσότερα, χρειάζεται να ανακαλύψουμε ποια λίγα κάνουν τη μεγαλύτερη διαφορά. Για παράδειγμα, σε μια μονάδα ημερήσιας νοσηλείας σε ογκολογικό νοσοκομείο, η ομάδα διοίκησης αποφάσισε να επανεξετάσει τον τρόπο λειτουργίας, καθώς οι καθυστερήσεις στην έναρξη των θεραπείων και οι διαμαρτυρίες των ασθενών είχαν αυξηθεί. Μετά από παρατήρηση και ανάλυση, διαπιστώθηκε κάτι πολύ χαρακτηριστικό. Αν και η μέρα περιλάμβανε δεκάδες μικρές και μεγάλες ενέργειες, μόνο ένα μικρό ποσοστό αυτών, περίπου το 20%, επηρέαζε το 80% της εμπειρίας του ασθενή. Ποιες ήταν αυτές οι ενέργειες? Η ακρίβεια και ταχύτητα της φαρμακευτικής προετοιμασίας, η έγκαιρη επικοινωνία του νοσηλευτή με τον γιατρό σε περίπτωση αλλαγών και η σωστή ενημέρωση του ασθενούς για το χρόνο αναμονής. Αυτά τα τρία στοιχεία, όταν λειτουργούσαν ομαλά, επηρέαζαν σχεδόν το σύνολο της θετικής εμπειρίας του ασθενή. Όταν δεν λειτουργούσαν, η δυσαρέσκεια και το άγχος αυξάνονταν ραγδαία, ακόμα και αν όλα τα υπόλοιπα λειτουργούσαν άψογα. Η διοίκηση εφάρμοσε τότε τον κανόνα 80-20. Αναγνώρισε τα λίγα κρίσιμα σημεία και εστίασε όλους τους πόρους στην ενίσχυσή τους. Η εκπαίδευση προσωπικού, η σαφής κατανομή ρόλων και η δημιουργία απλών πρωτοκόλων βελτίωσαν μέσα σε λίγες εβδομάδες τη ροή, τη συνεργασία και κυρίως τη σχέση με τον ασθενή. Δεν χρειάστηκαν ριζικές ανατροπές, ούτε περισσότερες ώρες εργασίας. Απλώς έστρεψαν το φως τους στο 20% που είχε τη μεγαλύτερη δύναμη. Αυτό είναι το νόημα του κανόνα Παρέτο. Μερικές ενέργειες αξίζουν όλη την προσοχή, γιατί φέρνουν σχεδόν όλο το αποτέλεσμα. Ο προγραμματισμός εργασιών είναι μια απλή αλλά εξαιρετικά ισχυρή διαδικασία. Ίσως το πιο δυνατό εργαλείο στα χέρια κάθε ανθρώπου που θέλει να οργανωθεί, να αυξήσει την παραγωγικότητά του και να μειώσει το άγχος της καθημερινότητας. Στην καρδιά αυτού του προγραμματισμού βρίσκεται η λίστα εκκρεμωτήτων, ένα εργαλείο οργάνωσης δράσης. Πρόκειται για έναν εξωτερικό σκληρό δίσκο που αποφορτίζει το νου και απομακρύνει το βάρος της συνεχούς υπενθύμησης. Γιατί ό,τι κρατάμε μόνο στο μυαλό μας καταναλώνει ενέργεια και δημιουργεί αόρατη ένταση. Η λίστα εκκρεμωτήτων περιλαμβάνει όλα όσα πρέπει, όλα όσα θέλεις και όλα όσα οφείλεις να κάνεις, είτε από εσένα προσωπικά, είτε μέσω δικής σου ευθύνης, καθοδήγησης ή παρακολούθησης. Δεν έχει σημασία αν πρόκειται για ένα τηλεφώνημα ή για το σχεδιασμό ενός έργου. Αν απαιτεί ενέργεια και μνήμη, ανήκει στη λίστα. Ο σωστός σχεδιασμός ξεκινά με το να καταγράψεις τα πάντα. Όσα πρέπει να γίνουν σήμερα, αυτή την εβδομάδα, αυτό τον μήνα, το τρίμηνο, το εξάμηνο και το έτος. Καμία εκκρεμότητα δεν είναι πολύ μικρή για να μπει. Από τηλεφωνήματα, emails και απλές υπενθυμίσεις μέχρι ενέργειες παρακολούθησης, όπως περιμένω απάντηση από τον Α ή να ελέγξω αν ολοκληρώθηκε το Β. Όλα έχουν θέση στη λίστα. Όμως για να είναι πραγματικά χρήσιμη, η λίστα πρέπει να είναι ζωντανή, να ανανεώνεται, να ιεραρχείται και να παραμένει ρεαλιστική. Αν μετατραπεί σε ένα χαοτικό βουνό υποχρεώσεων, χάνει τη δύναμή της. Όταν όλα είναι πήγοντα, τελικά τίποτα δεν είναι. Χρειάζεται σαφής ιεράρχηση και αποφυγή υπερφόρτωσης. Γι' αυτό είναι συχνά πιο πρακτικό να κρατάμε ξεχωριστές λίστες. Μία για την εργασία, μία για την προσωπική ζωή, μία για μεγαλύτερα project ή στρατηγικούς στόχους. Αυτό επιτρέπει καλύτερη υποπτία και λιγότερο ψυχικό βάρος. Η λίστα εκκρεμωτήτων δεν είναι μια απλή καταγραφή. Είναι ένα εργαλείο καθαρότητας ελέγχου και πνευματικής αποσυμφόρησης. Όταν μάθεις να τη χρησιμοποιείς με σοφία, σταματάς να κυνηγάς το χρόνο και αρχίζεις να τον αξιοποιείς με πρόθεση. Η καθημερινότητα, είτε επαγγελματική είτε προσωπική, απαιτεί να ιεραρχούμε τι θα κάνουμε πρώτα, τι μπορεί να περιμένει και τι δεν έχει τελικά καμία πραγματική αξία. Αν δεν επιλέξουμε εμείς, ο χρόνος μας θα καταναλωθεί σε λιγότερο επίγουσες εργασίες από προτεραιότητες άλλων ή από περισπασμούς. Για να μην συμβεί αυτό, φαντάσου ότι έχεις μπροστά σου έναν πάγκο εργασίας. Είναι ο προσωπικός σου χώρος δράσης, το σημείο όπου τοποθετείς μπροστά σου ό,τι επέλεξες συνειδητά να κάνεις. Για να λειτουργήσει όμως σωστά, ο πάγκος πρέπει να είναι λιτός, καθαρός και οργανωμένος. Να φιλοξενεί 1 ή 2 εργασίες τη φορά, όχι ένα βουνό από χαοτικές εκκρεμότητες. Οι εκκρεμότητες που περιμένουν σειρά δεν χάνονται. Τοποθετούνται οργανωμένα σε 4 τεταρτημόρια,
σύμφωνα με το μοντέλο του Stephen Covey, που διαχωρίζει τις δραστηριότητες σε 4 κουτάκια, γνωστά ως τεταρτημόρια, σαν αυτά που βλέπετε στη διαφάνεια, με βάση 2 άξονες, τη σημαντικότητα και την αίσθηση του επίγοντος. Στο τεταρτημόριο 1 είναι τα σημαντικά και επίγοντα. Εδώ έχουμε την προσοχή μας σε εργασίες που έχουν καταληκτικές προθεσμίες. Μπορεί να πρόκειται για μια εργασία που την επαναλαμβάνω καθημερινά, όπως παραδείγματος χάρη να ετοιμάσω τους ασθενείς στο θάλαμο για την επίσκεψη του γιατρού πριν τις 10 το πρωί. Στα σημαντικά και επίγοντα περιλαμβάνονται επίσης έκτακτες καταστάσεις και κρίσεις. Ό,τι δεν μπορεί να περιμένει, αυτά που αν θα γίνουν ή αν δεν θα γίνουν έχουν μεγαλύτερη επίδραση στην εργασία και τις ευθύνες μου. Δεν είναι σπάνιο αυτές οι εργασίες να εμφανίζονται ξαφνικά, να αφορούν την αλλαγή της κατάστασης ενός ασθενούς ή να μας επιβάλλονται από κάποια εξωτερική αρχή που έχει τη δύναμη να ορίσει την προτεραιότητα. Στον πάγκο μας, αυτές οι εργασίες έρχονται όταν επιβάλλεται, δεν τις προγραμματίζουμε. Ανταποκρινόμαστε όμως. Γι' αυτό, αν και δεν ξέρουμε ποιες είναι αυτές οι εργασίες, είναι ωφέλιμο να παραμένουμε ευέλικτοι, γνωρίζοντας ότι έρχονται σαν απρόσμενοι επισκέπτες. Στο τεταρτημόριο 2 είναι τα σημαντικά αλλά μη επίγοντα. Εδώ μας περιμένουν οι ουσιαστικές και πολύτιμες εργασίες. Είναι οι ενέργειες που χτίζουν το μέλλον μας, ενισχύουν τη σταθερότητα, την πρόληψη, την ανάπτυξη και τη δημιουργικότητα. Περιλαμβάνουν επίσης την καθημερινή μας ρουτίνα, τις προγραμματισμένες, επαναλαμβανόμενες εργασίες που δίνουν ροή στη μέρα μας. Από αυτή την κατηγορία τραβάμε το 80% των εργασιών που φέρνουμε στο πάγκο μας κάθε μέρα. Είναι το θεμέλιο της παραγωγικότητας και της εσωτερικής τάξης. Στο τεταρτημόριο 3 είναι τα επίγοντα αλλά μη σημαντικά. Εδώ βρίσκονται αιτήματα και διακοπές που μοιάζουν επίγοντα, αλλά δεν αφορούν άμεσα τους δικούς μας στόχους. Συνήθως προέρχονται από άλλους, τηλεφωνήματα, βιαστικά αιτήματα, μικρές φωτιές που σβήνουμε για λογαριασμό τρίτων. Από αυτό το τεταρτημόριο επιλέγουμε το 15% των εργασιών μας, προσφέροντας στήριξη και βοήθεια όπου χρειάζεται, χωρίς όμως να ξεχνάμε τα δικά μας όρια. Στο τεταρτημόριο 4 είναι τα μη σημαντικά και μη επίγοντα. Πρόκειται για δραστηριότητες χωρίς πραγματική αναγκαιότητα, ούτε τώρα ούτε στο μέλλον. Μπορεί να είναι ξεκούραστες ή ευχάριστες, αλλά δεν προσθέτουν αξία αν κυριαρχήσουν στο πρόγραμμά μας. Από αυτό το τεταρτημόριο αντλούμε εργασίες για το 5% του χρόνου μας, για όμορφα αλλά μη απαραίτητα πράγματα, όπως το να οργανώσουμε μια εθελοντική δράση ή ένα φιλικό μαραθώνιο με συναδέλφους. Είναι η μικρή ανάσα μέσα στη μέρα. Ο άγκος εργασίας μας δεν είναι χώρος για όλα. Είναι ο χώρος για το σωστό πράγμα την κατάλληλη στιγμή. Αν τον υπερφορτώσουμε, θα παραλύσουμε. Αν τον καθοδηγήσουμε, θα ανθίσουμε. Η κατανόηση και η χρήση των τεταρτημορίων μας επιτρέπει να αντιμετωπίζουμε τα επίγοντα χωρίς πανικό, να επενδύουμε στα σημαντικά με συνέπεια, να προσφέρουμε βοήθεια χωρίς να χάνουμε τον εαυτό μας και να ξεκουραζόμαστε χωρίς ενοχές. Ο στόχος δεν είναι να γεμίσουμε χρόνο. Ο στόχος είναι να δίνουμε νόημα στο χρόνο. Μερικές φορές νιώθουμε ότι η μέρα τελείωσε πριν καν προλάβει να ξεκινήσει. Ξυπνάμε με διάθεση, σχέδιο και πρόθεση, αλλά κάπου ανάμεσα στα πρέπει και στα θα το κάνω σε λίγο, ο χρόνος γλιστρά σιωπηλά. Και τελικά το βράδυ μένουμε με την αίσθηση πως δεν κάναμε τίποτε από όσα είχαν πραγματικά σημασία. Δεν φταίει πάντα η έλλειψη χρόνου. Πολύ συχνά φταίει κάτι πιο ύπουλο, οι χρονοφάγοι. Χρονοφάγοι είναι εκείνα τα στοιχεία της καθημερινότητας που καταναλώνουν το χρόνο μας χωρίς να επιστρέφουν αντίκρισμα. Δεν είναι αναγκαστικά κακά ή τοξικά. Συχνά είναι απλώς ασυνείδητα. Μπαίνουν στη ροή μας ύπουλα, σαν μικρά ρεύματα που μας παρασύρουν μακριά από την ακτή των στόχων μας. Πώς αναγνωρίζεται ένας χρονοφάγος? Ένας χρονοφάγος μπορεί να είναι ένα συνεχές γκλίνκ από το κινητό σου. Ένα τελείωτο scroll σε μια πλατφόρμα που δεν σε εμπνέει. Μια συνάντηση χωρίς σκοπό. Μια δραστηριότητα που μοιάζει επίγουσα, αλλά δεν είναι σημαντική. Η συνήθεια να ξεκινάς τη μέρα χωρίς σαφή πρόθεση. Οι χρονοφάγοι δεν σε εμποδίζουν φανερά. Σε απασχολούν λίγο κάθε φορά. Αλλά στο τέλος της εβδομάδας έχουν μαζέψει ώρες και πολλές φορές την πιο δημιουργική ενέργεια της ημέρας σου. Ο πιο δύσκολος χρονοφάγος? Εσύ ο ίδιος. Μερικοί χρονοφάγοι είναι εξωτερικοί. Σου χτυπούν την πόρτα με τη μορφή αιτημάτων, ειδοποιήσεων ή άλλων ανθρώπων. Άλλοι όμως είναι εσωτερικοί. Η αναβλητικότητα, η έλλειψη προσοχής, η ανάγκη να νιώθεις απασχολημένος αντί να είσαι παραγωγικός,
η τελειομανία που σε κάνει να διορθώνεις ξανά και ξανά? Η μεγαλύτερη παγίδα? Πολλοί χρονοφάγοι μοιάζουν με δουλειά. Σε κρατούν απασχολημένο, αλλά δεν σε πάνε πουθενά. Για να διαχειριστείς το θέμα, δεν χρειάζεται να κάνεις επανάσταση. Αρκεί να κάνεις ένα βήμα προς την επίγνωση. Παρατήρησε τι σου τρώει χρόνο καθημερινά χωρίς αντίκρισμα. Κατηγοριοποίησε ποιοι χρονοφάγοι είναι εξωτερικοί, για παράδειγμα άλλοι άνθρωποι, και ποιοι εσωτερικοί, όπως παραδείγματος χάρη η αναβλητικότητα. Αναγνώρισε ένα χρονοφάγο που σου κοστίζει περισσότερο σε ενέργεια, σε διάθεση ή σε αποτέλεσμα. Πάρε ένα μικρό μέτρο. Κλείσε τις ειδοποιήσεις για 2 ώρες, βάλε χρονόμετρο όταν μπαίνεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, πες ευγενικά όχι σε μια άσκοπη κουβέντα. Και κάθε πρωί πριν ξεκινήσεις, ρώτα. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που αν ολοκληρώσω σήμερα θα νιώθω ότι η μέρα μου είχε λίγο περισσότερο νόημα? Αν βρεις την απάντηση, τότε έχεις κερδίσει το χρόνο σου πριν τον πάρουν οι άλλοι. Ο χρόνος δεν φωνάζει, δεν σε πιέζει, δεν σε τιμωρεί, απλώς περνά. Και αυτό ακριβώς είναι το πιο ισχυρό του μήνυμα. Δεν χρειάζεσαι περισσότερο χρόνο. Χρειάζεσαι λιγότερους χρονοφάγους. Αν υπάρχει μια πηξίδα που μπορεί να κάνει τις επιθυμίες μας πραγματικότητα, είναι ο καθορισμός στόχων, το πρώτο βήμα για οργανωμένη δράση. Στην καθημερινή εργασία ενός οργανισμού με αποστολή και κοινωνικό αντίκτυπο, είναι εύκολο να παγιδευτεί κανείς σε ένα κυκλώνα από θέλω, πρέπει και ελπίζω. Η επιθυμία να στηρίξουμε περισσότερους ασθενείς, να βελτιώσουμε τις υπηρεσίες, να επεκτείνουμε την εμβέλεια του έργου μας, είναι ισχυρή, αλλά η επιθυμία δεν αρκεί για να παραχθεί αποτέλεσμα. Ένας στόχος χωρίς σαφές σχέδιο δράσης, μετρήσιμα κριτήρια και χρονικό πλαίσιο, παραμένει απλώς επιθυμία. Η διαφορά ανάμεσα στο στόχο και στην επιθυμία δεν είναι το μέγεθος ή το πάθος, είναι η δέσμευση στη δομή, στη μέτρηση και στην υλοποίηση. Για παράδειγμα, όταν λέμε θέλουμε να προσφέρουμε καλύτερη ψυχολογική στήριξη στους ασθενείς, καταγράφεται ως επιθυμία. Είναι ευγενής σκοπός, αλλά αόριστος. Για να μετατρέψω μια επιθυμία σε δράση, η γέφυρα που θα με πάρει στον προορισμό μου είναι ο στόχος και η διατύπωσή του. Για παράδειγμα, από τον Σεπτέμβριο μέχρι τον Δεκέμβριο 2025 να αυξήσουμε τις ατομικές συνεδρίες ψυχολογικής στήριξης κατά 20%, ενισχύοντας το προσωπικό με ένα επιπλέον ψυχολόγο και επεκτείνοντας το ωράριο σε 2 επαρχίες. Όπως αναδιατυπώθηκε για να ταιριάζει στις προδιαγραφές της στοχοθέτησης, δηλαδή να γίνει στόχος μετρήσιμος, με σαφές αποτέλεσμα, μέθοδο και χρονικό όριο. Ο στόχος μας τώρα οδηγεί σε οργανωμένη πράξη. Οπότε για να έχω λειτουργική πηξίδα, αντί να δηλώνω θέλω να είμαι πιο οργανωμένη, το διατυπώνω λέγοντας να εφαρμόζω καθημερινά για 2 εβδομάδες τη δέσμευση να ολοκληρώνω 3 κύριες εργασίες ανά ημέρα. Αντί θέλω να αναβαθμίσω τις δεξιότητές μου, λέω να ολοκληρώσω μέχρι τέλος Οκτωβρίου το σεμινάριο στην ψηφιακή επικοινωνία και να το εφαρμόσω στο ενημερωτικό υλικό της ομάδας. Ο στόχος δεν είναι απλώς η δήλωση του τι θέλω. Είναι το πώς, το πότε, το πόσο και το γιατί. Είναι εργαλείο δράσης και για να λειτουργήσει χρειάζεται ξεκάθαρη δομή. Τι κάνει ένα στόχο επαγγελματικά λειτουργικό? Ο λειτουργικός στόχος δεν είναι μια απλή πρόθεση. Είναι εργαλείο. Χρειάζεται να είναι συγκεκριμένος, όπως τι ακριβώς θέλουμε να πετύχουμε, μετρήσιμος, όπως ποιοι είναι οι δείχτες επιτυχίας, εφικτός αλλά απαιτητικός, όπως χρειάζεται προσπάθεια για να επιτευχθεί, σχετικός, όπως υποστηρίζει τις αξίες, την αποστολή και το έργο μας, χρονικά ορισμένος, όπως πότε ολοκληρώνεται, ποια είναι τα ορόσημα. Ένας στόχος πρέπει να μας δοκιμάζει. Αν δεν προκαλεί ένα τέντομα, δηλαδή αν δεν μας τραβά λίγο έξω από τη ζώνη άνεσής μας, τότε ίσως είναι απλώς η διεκπεραίωση, όχι πρόοδος. Οι στόχοι που αναπαράγουν τη ρουτίνα δεν οδηγούν σε αλλαγή. Ο στόχος δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα, είναι και η αλλαγή που προκαλεί. Στοχοθεσία σημαίνει δέσμευση. Σημαίνει να βλέπουμε πού θέλουμε να πάμε και να φτιάχνουμε γέφυρες μέχρι εκεί. Σημαίνει να μετράμε, να διορθώνουμε, να εστιάζουμε. Σε έναν οργανισμό όπως ο δικό σας, όπου κάθε δράση έχει ανθρώπινο αποτύπωμα, οι στόχοι δεν είναι απλώς KPIs, είναι υπόσχεση προς την κοινωνία. Για να κινηθούμε οργανωμένα, χρειάζεται να δούμε τους στόχους μας σε 3 χρονικά επίπεδα.
Πρώτον, βραχυπρόθεσμοι στόχοι. Είναι οι άμεσες ενέργειες εντός ημερών ή εβδομάδων. Για παράδειγμα, να ολοκληρωθεί το εκπαιδευτικό πρόγραμμα εθελοντών μέχρι τις 30 Ιουνίου. Δεύτερον, οι μεσοπρόθεσμοι στόχοι απλώνονται σε διάστημα μηνών, ίσως και ενός έτους. Παραδείγματος χάρη, να δημιουργηθεί και να ενεργοποιηθεί η νέα πλατφόρμα επικοινωνίας με τους ασθενείς εντός 6 μηνών. Τρίτον, οι μακροπρόθεσμοι στόχοι, όπου αφορούν τη στρατηγική κατεύθυνση, την αποστολή, την κοινωνική επιρροή, τη βιωσιμότητα. Παραδείγματος χάρη, μέχρι το τέλος του 2026 να καλύπτουμε ψυχοκοινωνικά το 70% των διαγνωσμένων ασθενών με καρκίνο στις 5 επαρχίες. Οι πιο ισχυροί στόχοι συνδέουν όλα τα επίπεδα. Ο μακροπρόθεσμος στόχος θέτει την κατεύθυνση. Ο μεσοπρόθεσμος οργανώνει τα μέσα. Ο βραχυπρόθεσμος αποδίδει χειροπιαστά αποτελέσματα. Ο Αριστοτέλης μας θυμίζει πως είμαστε ό,τι συνεχώς επαναλαμβάνουμε. Αν ισχύει αυτό και πράγματι ισχύει, τότε προκύπτει μια φυσική ερώτηση. Να σου πω ποιες είναι οι συνήθειές μου, να μου πεις ποιος είμαι? Η απάντηση στο ποιος είμαι δεν βρίσκεται σε αυτό που λέμε ότι είμαστε, αλλά σε αυτό που επαναλαμβάνουμε καθημερινά. Ο άνθρωπος είναι το σύνολο των συνηθιών του. Των συνηθιών που υιοθέτησε συνειδητοποιημένα, των συνηθιών που επέβαλε το περιβάλλον, ο ρυθμός ζωής ή η αδράνεια. Οι καλές συνήθειες, όπως το να γυμνάζομαι, να διαβάζω, να προγραμματίζω τη μέρα μου, έχουν το εξής χαρακτηριστικό. Χρειάζονται προσπάθεια για να ριζώσουν. Αντίθετα, οι κακές συνήθειες, όπως η αναβλητικότητα, η αλόγιστη χρήση του κινητού ή η κακή διατροφή, κολλάνε σχεδόν μόνες τους. Η συνήθεια γεννιέται μέσα από επανάληψη. Στην αρχή χρειάζεται προσοχή και σκέψη, αλλά με τον καιρό τυποποιείται. Δεν απαιτεί πια πνευματική ενέργεια, γίνεται αυτόματα. Και αυτό είναι διπλό. Μπορεί να μας υπηρετεί ή να μας κυβερνά. Σκεφτείτε μια οικογένεια που λέει να τρώμε όλοι μαζί, τουλάχιστον ένα γεύμα την ημέρα. Το λένε, αλλά δεν το εφαρμόζουν. Μερικές φορές το προσπαθούν παρορμητικά, αλλά χωρίς συνέχεια. Άλλες φορές το πετυχαίνουν μόνο όταν έρχεται κάποιος, εξωτερικός παράγοντας. Η γιαγιά, ο παππούς για μια γιορτή. Και σε άλλες οικογένειες το κοινό τραπέζι είναι καθιερωμένη συνήθεια. Κανείς δεν το αμφισβητεί, δεν το κουράζει, απλώς γίνεται. Η ίδια λογική εφαρμόζεται σε όλες τις πλευρές της ζωής. Στη δουλειά, στην υγεία, στις σχέσεις, στον τρόπο που ξεκινάμε τη μέρα μας ή κλείνουμε την εβδομάδα μας. Ό,τι επαναλαμβάνουμε γίνεται ταυτότητά μας. Μια συνήθεια μπορεί να γεννηθεί ως αποτέλεσμα μιας παρορμητικής απόφασης ή εξωτερικής πίεσης, που σημαίνει ότι είμαι άνθρωπος που αφήνω τα πράγματα στην τύχη. Αν όμως πάρω την απόφαση και εφαρμόζω τη συνήθεια συνειδητοποιημένα μέχρι να μου γίνει δεύτερη φύση, τότε έχω κάνει μια συνειδητή επιλογή και η συνήθεια αυτή είναι κομμάτι του ποιος είμαι. Και αν χρειάζεται να αναθεωρήσω τις συνήθειές μου και κατά συνέπεια το ποιος είμαι, η αλλαγή ξεκινά με την παρατήρηση και ενδυναμώνεται όταν επιλέξω συνειδητά ποιες συνήθειες θα με χτίσουν και ποιες πρέπει να τις αφήσω πίσω. Υπάρχει κάτι που το σκέφτεσαι ξανά και ξανά, ίσως ένα τηλεφώνημα, μια απάντηση σε email, μια διαπραγμάτευση, ένα σημαντικό έγγραφο που μένει στο σιρτάρι, μια συζήτηση που πρέπει να γίνει. Κάθε μέρα το μεταφέρεις στη λίστα της επόμενης και κάθε μέρα δεν γίνεται. Όταν αυτό συμβαίνει μια φορά, είναι απλώς καθυστέρηση. Όταν συμβαίνει ξανά και ξανά, είναι αναβλητικότητα και το ψυχολογικό φορτίο που συνοδεύει την αναβλητικότητα είναι αυξητικά βαρύ. Όσο αναβάλεις, τόσο πιο πολύ βαραίνει το φορτίο. Η αναβλητικότητα μοιάζει με το να κρατάς ένα ποτήρι νερό. Στην αρχή, η σκέψη του πράγματος που αναβάλεις δεν σου φαίνεται βαριά. Λες, θα το κάνω αργότερα και συνεχίζεις τη μέρα σου, την εβδομάδα και το μήνα σου. Όσο όμως περνάει ο καιρός και το κρατάς μέσα στο μυαλό σου, χωρίς να το αντιμετωπίζεις, αρχίζει να σε βαραίνει. Η ενέργειά σου μειώνεται, το άγχος αυξάνεται και η συνεχής παρουσία αυτής της εκκρεμότητας γίνεται ψυχικό φορτίο. Όχι επειδή το έργο έγινε πιο δύσκολο από την αρχή, αλλά επειδή η διαρκής αναβολή το κάνει να φαίνεται δυσβάσταχτο. Κάθε μέρα που περνά είναι σαν να κρατάς το ποτήρι λίγο ακόμα. Το κλειδί είναι να αναγνωρίσεις πότε χρειάζεται απλώς να το αφήσεις κάτω, δηλαδή να κάνεις το βήμα και να ασχοληθείς με αυτό που αναβάλεις, ή να αποφασίσεις να δεχτείς τις συνέπειες που δεν το έκανες. Ευτυχώς, συνήθως, μόλις ξεκινήσεις να διεκπεραιώνεις εκείνο που ανέβαλες, ανακαλύπτεις ότι ήταν πολύ πιο εύκολο από όσο φαινόταν όταν το κουβαλούσες στο μυαλό σου τόσο καιρό. Γιατί αναβάλουμε?
Αναβάλουμε όχι επειδή είμαστε τεμπέληδες, αλλά επειδή κάτι κάτω από την επιφάνεια μας δυσκολεύει. Ο φόβος αποτυχίας. Αν το κάνω και δεν πετύχει? Ο φόβος επιτυχίας. Αν πετύχει, τι θα σημαίνει για μένα? Η τελειομανία. Αν δεν μπορώ να το κάνω τέλεια, καλύτερα να μην το κάνω καθόλου. Η έλλειψη ενδιαφέροντος. Δεν με τραβάει, το κάνω αργότερα. Η υπερφόρτωση ή ασαφή καθήκοντα. Δεν ξέρω καν από πού να ξεκινήσω. Η αναβλητικότητα είναι το σύμπτωμα. Η αιτία είναι πιο βαθιά. Και γι' αυτό η αναβλητικότητα δεν λύνεται έτσι εύκολα. Λύνεται με σύνδεση με το γιατί, με καθαρότητα προτεραιοτήτων, με αυτοπαρατήρηση και τελικά με συνειδητή απόφαση να μπω στη δράση. Πώς βοηθώ πρακτικά τον εαυτό μου να ξεπεράσει την αναβλητικότητα? Η κατανόηση είναι το πρώτο βήμα. Αλλά το επόμενο χρειάζεται εργαλεία. Αν η αναβλητικότητα κρατάει καιρό ή αφορά σημαντικές πλευρές της ζωής ή της δουλειάς σου, τότε... Πρώτον, μοίρασε την πράξη σε μικρά διαχειρίσιμα κομμάτια. Το μεγάλο έργο τρομάζει, αλλά το μικρό βήμα είναι εφικτό. Σπάσε τη δράση σου σε τόσο μικρά κομμάτια που να μην μπορείς να αποτύχεις. Κόψε το έργο σε πολύ λεπτές φέτες, τόσο λεπτές που καμία από μόνη της να μην σε τρομάζει. Παραδείγματος χάρη, όχι να τακτοποιήσω όλο το γραφείο, αλλά να μαζέψω τα χαρτιά από το ένα ράφι. Μετά να διάσω ένα μόνο σιρτάρι. Μετά να πετάξω 5 πράγματα που δεν χρειάζομαι. Δεύτερον, ζήτα βοήθεια. Δεν χρειάζεται να τα κάνεις όλα μόνος σου. Αναγνώρισε τι σε μπλοκάρει και επίλεξε τη σωστή στήριξη. Ένας coach, ίσως η προϊσταμένη σου, μπορεί να σε βοηθήσει να ξεκαθαρίσεις τις προτεραιότητες και να αναλάβεις δράση. Ένας ψυχολόγος μπορεί να σε στηρίξει αν η αναβλητικότητα σχετίζεται με βαθύτερα άγχη ή αυτοεικόνα. Ένας συνάδελφος ή φίλος μπορεί να λειτουργήσει ως συνοδοιπόρος ευθύνης, να συμφωνήσετε μαζί ότι θα παρακολουθείτε την πρόοδό σας και θα ενθαρρύνετε το ένα στον άλλον. Τρίτον, θέσε όρια στο χρόνο, όχι στόχους στην τελειότητα. Παραδείγματος χάρη, θα δουλέψω πάνω σε αυτό για 10 λεπτά, όχι μέχρι να τελειώσει. Οι χρονικοί περιορισμοί βοηθούν να μειώνεται το άγχος και να αρχίζει η ροή. Τέταρτον, δημιούργησε ένα τελετουργικό αρχής, μια μικρή συνήθεια που σηματοδοτεί «Τώρα ξεκινάω». Ένα τραγούδι, ένα ποτήρι νερό, ένα timer, ένα τηλεφώνημα. Και κάτι ακόμα. Αν κατ' επανάληψη δεν κάνω κάτι που είναι για να γίνει, είναι γιατί συνειδητά ή ασυνείδητα επιλέγω να μην το κάνω. Η πρόταση αυτή μπορεί να μοιάζει αυστηρή, κι όμως είναι απελευθερωτική. Μας μετακινεί από τη θέση του θύματος των περιστάσεων και μας επαναφέρει στη θέση του ανθρώπου που έχει επιλογή και ευθύνη. Αν μια ενέργεια παραμένει ανεκπλήρωτη, μέρα με τη μέρα, τότε κατά κάποιον τρόπο την απορρίπτω. Μπορεί να λέω ότι πρέπει να γίνει, αλλά η συμπεριφορά μου λέει δεν την επέλεξα ακόμα. Αυτό δεν είναι απόδειξη αδυναμίας, είναι πρόσκληση για εντιμότητα. Σαν άνθρωπος που έχεις επιλογή, αναλογήσου μήπως ήρθε η ώρα να αποφασίσεις ότι αυτό που αναβάλεις δεν θα το κάνεις ποτέ. Κάποιες φορές η πιο γενναία πράξη δεν είναι να προσπαθήσεις ξανά, αλλά να αφήσεις την ελπίδα πως κάποια στιγμή θα το κάνεις. Να πεις την αλήθεια. Δεν το έκανα, δεν το κάνω. Ίσως δεν το θέλω όσο νόμιζα. Ίσως δεν φοβάμαι τις συνέπειες όσο νόμιζα. Και έτσι καθαρίζεις το τοπίο. Είτε θα δεις πως δεν το χρειάζεσαι πια και θα απελευθερωθείς, είτε θα νιώσεις μέσα σου τη δύναμη να σηκωθείς και να το κάνεις επιτέλους. Όχι από ενοχή, αλλά από επιλογή. Η αναβλητικότητα διαλύεται εκεί που η αλήθεια και η πράξη συναντιούνται. Και εκεί ξεκινάει η αλλαγή. Η έξοδος από την αναβλητικότητα έχει πάντα το ίδιο μονοπάτι. Απλή δράση. Μικρό βήμα. Τώρα. Όχι το τέλειο, όχι όλο μαζί, όχι αύριο. Μια κίνηση. Μικρή αλλά με πρόθεση. Και μετά ακόμα μία. Αυτό είναι το μόνο που χρειάζεται για να αρχίσει να λιώνει το πάγωμα. Η αναβλητικότητα δεν διαλύεται με τη σκέψη. Διαλύεται, ακυρώνεται από τη στροφή προς την πράξη. Και όσο πιο μικρό και συγκεκριμένο το βήμα, τόσο πιο εφικτό γίνεται. Η αναβλητικότητα δεν είναι τεμπελιά. Είναι ανεξερεύνητος φόβος ή μπερδεμένη πρόθεση. Και ο μόνος τρόπος να φύγεις από αυτήν είναι να πεις την αλήθεια στον εαυτό σου και να αποφασίσεις εκ νέου τι δεν θα κάνεις και τι θα κάνεις. Όχι αύριο, σήμερα. Ίσως τώρα.